Έτσι μάλιστα. Κάθε Κυριακή στο γήπεδο θα είμαι. Μπράβο, ρε γίγαντα, έτσι σε θέλω. Να σου πω, ρε αδερφέ, τόσες γυναίκες έχεις σπίτι, δεν φέρεις κανένα προστατό. Δεν είσαι στα καλά σου. Θα φέρω εγώ τις γυναίκες μου να κουνιούνται στο γήπεδο. Από τότε που παντρεύτηκες έχεις γίνει πολύ Ανατολίτης, το ξέρεις. Και πολύ καλά έχω κάνει. Βάλτε τώρα μια τυροκαυτερή, πολύ καυτερή, 3 ποικιλίες, μια άνευ, 2 μπυρίτσες, μια τηγανιά και σβέλτα. Έλα. Τα κορίτσια τα αναλαμβάνω εγώ. Άμα τώρα που τις βλέπω το σχέδιο, μου αρέσει περισσότερο, διότι αυτές είναι οι γυναίκες. Έλα, ρε. Ναι, και λίγο σεβασμό, ρε. Είναι δυνατόν αυτές οι γυναίκες είναι ωραίες γυναίκες, είναι αυτές. Μπράβο, ρε Διονύση, έτσι θέλω, έτσι. Σε στραβώσου λίγο. 2 μήνες τώρα που παντρεύτηκες δεν κοίταξα άλλη γυναίκα. 2 μήνες παντρεμένος. Σαν αύριο παντρεύτηκα. Το ψάρι! Εγώ και ψάρι γοργόνα, η κυρία Ελένη μας. Το ψάρι, του σκορπίνα που πήραν, που την έχεις βάλει. Στο ψυγείο, hello! Φέρτη. Τι να την κάνει. Να παίξω μαζί τη τάβλη, να τη μαγειρέψω για τους δυο μας. Μπα, δεν μ' αρέσει το ψάρι, αυτή. Για μένα και την Ελένη, ηλίθιε. Παλοκιαράκια, κρασάκι, μπαγκλαβά σιροπιαστό. Πολύ ρομαντικό το βρίσκω, ωραία. Τη δημιουργία τι θα την κάνετε? Θα σημάνω νωρίς σιωπητήριο. 2 πράγματα συγχαινόμουν στη ζωή μου. 2 πράγματα. Σκορπίνα και τον μπαγκλαβά. Όχι, ρε βλάκα. Τους καθηγητές και τους δασκάλους. Και πέσαν πάνω στο κεφάλι μου. Με την παραγγελία μου τι θα γίνει, θα περιμένω πολύ. Όχι. Καινούργιοι.